καλύψει ότι τα μανιτάρια είχαν αποφασίσει να αποχωρήσουν από το μάταιο τούτο κόσμο μέσα στο ψυγείο, μετατρέποντας τον εαυτό του σε μια γκριζοπή μάζα. Στο σαλόνι, η Πέλα προσπαθούσε μάταια να συνετίσει την Μπέλα, η οποία κρατούσε ένα φυλάδιο προσφορών σαν να ήταν ο χάρτης χαμένου θησαυρού. «Όχι, Μπέλα, μη διανοηθείς», φώναξε η Πέλα, χαμηλώνοντας τη φωνή της συνωμοτικά. «Να ανακατευτείς είναι δικό τους θέμα». «Ωραία, την αγοράζεις αργότερα την ταυτότητα, δεν χάθηκε και ο κόσμος». Η Μπέλα, με τα μάτια να λάμπουν από εκείνη την επικίνδυνη σπίθα που εμφανιζόταν κάθε φορά που είχε μια καλή ιδέα, κούνησε το κεφάλι της. «Άσε που είναι και ξεπερασμένη». «Μα είναι σε προσφορά, Πέλα». 35% έκπτωση. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Είναι επένδυση. Καλύτερα, Μπέλα μου, να χαθεί προσφορά παρά η ησυχία μας μέσα στο σπίτι, αντέτεινε η Πέλα, κοιτάζοντας ανήσυχα προς το διάδρομο. «Όχι ούτε την ομάδα Πάριζα να αναστατώσεις τώρα, σε παρακαλώ». Η Αλίνα είναι στις μέρες της, οι ορμόνες της κάνουν πάρτι και ο Διονύσης περπατάει στα νύχια. Η Μπέλα ξεφύσηξε, διπλώνοντας το φυλάδιο. Το θέμα της ταυτότητας για το αγέννητο ανιψάκι της ήταν, στο μυαλό της, ζήτημα υψής της σημασίας. Το πρόβλημα, Σάβα μου, είπε αργότερα στον αδερφό της που μόλις είχε μπει, κουβαλώντας την αιώνια γκρίνια του, είναι ότι η ταυτότητα κάτι πρέπει να γράφει επάνω. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο λέγεται και ταυτότητα. Και αυτοί οι δύο δεν λένε να αποφασίσουν. Τι πρέπει να γράφει? Ρώτησε ο Σάβας, βγάζοντας το σακάκι του με προσεκτικές κινήσεις, λες και ήταν φτιαγμένα από πορσελάνη. Το όνομα. Και αν δεν έχουν αποφασίσει, τι σε νοιάζει εσένα? Με νοιάζει γιατί η προσφορά λίγη. Εν τω μεταξύ, στο υπνοδωμάτιο του Διονύση, η ατμόσφαιρα ήταν βαριά. Η Αλίνα καθόταν στο κρεβάτι, κάνοντας ασκήσεις αναπνοής, ενώ ο Διονύσης προσπαθούσε να γίνει ένα με τον τοίχο για να μην την ενοχλήσει. Η εγκυμοσύνη είχε μετατρέψει τη γλυκιά Αλίνα σε μια κινητή βόμβα συναισθημάτων. «Διονύση», είπε ξαφνικά, ανοίγοντας τα μάτια της. «Νομίζω πως ήρθε η ώρα να συζητήσουμε ως ζευγάρι και να πάρουμε μια απόφαση». Ο Διονύσης πάγωσε. «Να συζητήσουμε, αγάπη μου, αλλά για ποιο θέμα?» «Έλα που δεν ξέρεις». «Το όνομα». Η Μπέλα, που φυσικά κρυάκουγε πίσω από την πόρτα, ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Αυτή ήταν η στιγμή. Μπήκε μέσα με το πρόσχημα ότι ήθελε να δει αν χρειάζονται κάτι. «Αχ, Αλίνα μου», είπε η Μπέλα γλυκερά, αφού ο Διονύσης είχε βγει για λίγο. «Πώς θα το πείτε επιτέλους αυτό το παιδί? Δεν γίνεται συνεχώς να το φωνάζουμε ο Μικρούλης και ο Γλυκούλης. Πρέπει να έχει και ένα όνομα». Η Αλίνα χαμογέλασε ενιγματικά. «Έχουμε καταλήξει. Αλλά είναι μυστικό. Διάβασε εδώ». Έδειξε στην Μπέλα ένα χαρτί με διάφορες σημειώσεις. Διονύσης και Αλίνα ίσον. Κανάντα. «Κουνάντα?» ρώτησε η Μπέλα, γουρλώνοντας τα μάτια. «Τι είναι αυτό? Εξωτικό φρούτο?» «Κανάντα. Σημαίνει μάθηση και αντίληψη στα σανσκριτικά. Είναι πολύ διαδεδομένο όνομα στην Ινδία». Η Μπέλα προσπάθησε να κρύψει τον δρόμο της. «Αχ, τι γλυκό! Κανάντα.
και θα το φωνάζουμε. Κάνει, Νάντα. Η παρεξήγηση, όμως, μόλις είχε ξεκινήσει το ταξίδι της. Η Μπέλα, βγαίνοντας από το δωμάτιο σοκαρισμένη, έπεσε πάνω στο Μιχάλη. «Τι έπαθες?» ρώτησε ο Μιχάλης, βλέποντας το χλωμό πρόσωπό της. «Μιχάλη, το παιδί. Θα το πουν κουνάντα». Ο Μιχάλης, του οποίου η ακοή ήταν επιλεκτική και η αντίληψη συχνά θολωμένη από την πείνα, άκουσε αυτό που ήθελε να ακούσει. Ή μάλλον άκουσε κάτι που έμοιαζε ηχητικά, αλλά πήχε τυφωτός νοηματικά. Κάπου μεταξύ του θορύβου της τηλεόρασης και της φωνής της Μπέλας, το κουνάντα μεταφράστηκε στον εγκέφαλο του Μιχάλη ως μια παραφθορά, ένα χαϊδευτικό. Κάτι που οδηγούσε στο πολυπόθητο «Βαγγέλης». «Βαγγέλη», ψιθύρισε ο Μιχάλης. «Θα το πουν Βαγγέλη». Η Μπέλα είχε ήδη φύγει, χαμένη στις σκέψεις της για το πώς θα εξηγούσε στην κοινωνία του Περιστερίου ότι ο ανιψιός της λέγεται Κανάντα. Ο Μιχάλης, όμως, κρατούσε τη είδηση σαν πολύτιμο πετράδι. Και όπως κάθε μυστικό σε αυτή την οικογένεια, είχε χρόνο ζωής μικρότερο από παγάκι στη Σαχάρα. Στην κουζίνα, η Χαρούλα προσπαθούσε να σώσει το μοσχαράκι χωρίς μανιτάρια. Ο Βαγγέλης Χαμπέας, ο πατέρας, καθόταν στο σαλόνι, ανυπόμονος για το φαγητό. «Χαρούλα! Χαρούλα!» φώναξε ο Μιχάλης, μπαίνοντας στην κουζίνα σαν σύμφωνας. «Έχω νέα. Μεγάλα νέα». «Τι έγινε, ρε Μιχάλη, κάηκε τίποτα?» «Όχι». «Το όνομα. Το όνομα του παιδιού. Το αποφάσισαν». «Αλήθεια», η Χαρούλα άφησε την κουτάλα. «Και πώς θα το πούνε?» «Βαγγέλη». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Μετά ακολούθησε η έκρηξη. «Βαγγέλη», φώναξε ο Χαμπέας από το σαλόνι, έχοντας ακούσει το όνομά του. «Ποιον θα πουν Βαγγέλη?» «Τον εγγονό σου, Βαγγέλη μου», έτρεξε Χαρούλα, σκουπίζοντας τα δάκρυά της στην ποδιά της. Ο Διονύσης και η Αλίνα αποφάσισαν. Θα τιμήσουν τον παππού. Το σπίτι μετατράπηκε σε πανηγύρι. Ο Βαγγέλης, φουσκωμένος από υπερηφάνεια σαν παγόνι, ζήτησε να βγουν τα τσίπουρα. Η Λιδία και ο Σάβας κοιτάζονταν απορριμμένοι, ενώ η Μπέλα, που μόλις είχε επιστρέψει από το μπάνιο, δεν είχε ιδέα ότι η λέξη κουνάντα είχε μεταμορφωθεί μαγικά σε Βαγγέλης. Όταν ο Διονύσης και η Αλίνα βγήκαν από το δωμάτιο, βρήκαν μια οικογένεια σε ντελήριο. «Μπράβο, αγόρι μου!» «Μπράβο», φώναζε ο Βαγγέλης, χτυπώντας το γιο του στην πλάτη. «Με συγκίνησες. Βαγγελάκης ο Τζούνιορ». Ο Διονύσης κοίταξε την Αλίνα. Η Αλίνα κοίταξε το Διονύση. «Βαγγελάκης», ρώτησε η Αλίνα, χλωμή. «Ποιος είπε για Βαγγελάκη?» «Εμείς», είπε η Χαρούλα. «Το μάθαμε. Μην το κρύβετε άλλο. Κουνάντα, που λέτε κι εσείς είναι η γιαγούρη». «Μαμά», προσπάθησε να ψελίσει ο Διονύσης. «Το Κανάντα είναι το όνομα. Δεν είναι γούρι. Είναι το όνομα του παιδιού». Η μουσική, που έπαιζε μόνο στο μυαλό του Βαγγέλη, σταμάτησε απότομα.
Το ποτήρι με το τσίπουρο έμεινε μετέωρο. «Τι είναι το παιδί?» ρώτησε ο Βαγγέλης,